από τη ΔΕΙΑΡ. Όταν θα ξέρουμε περισσότερες λεπτομέρειες θα σας τις μεταφέρουμε. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι η πολιτική απονεύρωση είναι full εν ενεργεία. Είναι full εδώ να τα βγάλουμε κάτω, γιατί σήμερα μου ήρθε με μία ροζ μπλούζα και έχω χάσει... Όχι αγαπητέ, δεν έβαλα τη ροζ σήμερα, δεν έβαλα. Η ροζ μπλούζα που είναι στο social, που έχει ανέβει φωτογραφία σου, τι μπλούζα είναι αυτή, εξήγησέ μου. Είναι χρωματικής, κομματικής τοποθέτησης ή διάθεσης. Ξέρω και το χρώμα, πώς λέγεται αυτό, ροζ λέγεται αυτό, πώς λέγεται ροζ. Αν θες να πιάσουμε και την απόχρωση. Ροζακή. Δηλαδή, εντάξει, σε μια Ελλάδα που έχει γίνει πιο ρόζο από ποτέ, καλό είναι αυτό. Και όχι ροζ με την καλή έννοια, ροζ με τη θετή έννοια. Δηλαδή, εντάξει, γελάμε πάλι, πολιτική απονεύρωση για άλλη μια φορά. Να πω ένα γεια στους ακροατές μας και να θυμηθούν όλοι ότι ζούμε μέρες περήφανης εξωτερικής πολιτικής για άλλη μια φορά. Μας γλεντάνε όλοι με λίγα λόγια. Παρατήρησες ότι σε αυτή τη χώρα με την περήφανη δεξιά πατριωτική, υπερπατριωτική, υπερπολιτικάρα που κάνουμε στην Ελλάδα, μαχόμαστε και ταΐζουμε, ξέρω εγώ, τους Έλληνες πατριώτες, Ραφάλ και wannabe φρεγάτες και όλα αυτά τα πράγματα. Και παράλληλα μας γλεντάνε οι Λίβοι. Κάναν οι Λίβοι παράπονα επίσημα στο ελληνικό κράτος και χαρακτηρίζουν παράνομες τις έρευνες που κάνει το ελληνικό κράτος στη θάλασσα κάτω από την Κρήτη. Φιλότουρκοι βέβαια οι Λίβοι, δεν το συζητάμε αυτό το κομμάτι της κυβέρνησης, αλλά παρόλα αυτά έχει πολύ γέλιο. Η περήφανη μας εξωτερική πολιτική χτυπάει στα βράχια της Λιβύης. Παράλληλα μας λεντάνε οι Τούρκοι από την άλλη μεριά, δεν μας αφήνουν να φτιάξουμε ένα θαλάσσιο πάρκο και γελάνε μαζί μας, μας κοροϊδεύουν ανοιχτά και κατάμοτρα. Από την άλλη, οι Σκοπιανοί μας ρίχνουν σφαλιάρες τη μία πάνω στην άλλη και πληρώνει ο Μητσοτάκης την έλλειψη πολιτικού θάρρους που είχε όταν πρωτοβγήκε στην κυβέρνηση ώστε να αντιμετωπίσει μια κατάσταση η οποία διονύζεται 50 χρόνια τώρα και μπορούσε να βρει λύση, αλλά ο ίδιος κοιτώντας το πολιτικό το ακροατήριο μας έφερε απέναντι και από τα Σκόπια. Ήρθε ο Έντι Ράμα μέσα στην Αθήνα και έκανε μια εμφάνιση και ουσιαστικά απειλή δύναμης μέσα στη χώρα, μιλώντας σε ένα κλειστό γυμναστήριο και λέγοντας αυτά που είπε ο Έντι Ράμα. Και όλα αυτά με μια νέα δημοκρατία η οποία προεκλογικά τώρα θα στήσει κανένα έξυπνο σκηνικούλι εκεί έτσι με τους Τούρκους ότι και καλά εμείς αντιστεκόμαστε και είμαστε δυνατοί και ισχυροί και αυτά, και γενικότερα ξεφτυλιζόμαστε παντού και με κάθε τρόπο. Και για ένα περίεργο λόγο τον κόσμο αυτό δεν τον ενοχλεί. Δεν μιλάω για τα προηγούμενα, δεν μιλάω για την γελία όσο που τραβήξαμε την Αίγυπτο και όλα αυτά, μιλάω για τα βασικά. Σε βασικές γραμμές, αυτό που ζούμε στην καθημερινότητα. Περήφανη εξωτερική πολιτική. Σε βλέπω και ακόμα το μπλουζάκι, έτσι. Όχι, σε παρακολουθώ. Ναι. Τα έβαλες όλα μαζί και με πήρες από όχι, απλώς είπα να τα πω γρήγορα, γιατί για να ασχοληθούμε με κάτι που να είναι πιο σοβαρό, όπως είναι, ξέρω εγώ, η τιμή στο τζατζίκι. Τα λιπαντικά που μου στείλει νεολαία ότι έχουν ακριβήνει και ότι εντάξει, μην τους τα κόψουμε όλα. Δεν μπορούν να πάρουν. Το λιπαντικό σε αυτή δεν μπορούν να πάρουν λιπαντικά σε λίγο. Ακούστε κύριοι. Πού το στείλανε, δεν το έχω πάρει. Σεξ σε αυτή τη χώρα με χρήση λιπαντικού κάνει μόνο η κυβέρνηση. Δεν θέλω να σας να πονέσετε πολύ, αλλά το κάνει μόνο η κυβέρνηση με τρόπο. Δηλαδή το λιπαντικό της κυβέρνησης μπορεί να είναι ο εκάστοτε τηλεοπτικός σταθμός, ο χρήσιμος ραδιοφωνικός σταθμός, υποψήφιοι ευρωβουλευτές, πρώην δημοσιογράφοι, οι οποίοι επίσης μπορεί να λειτουργήσουν σαν πολιτικό λιπαντικό για αυτά που βιώνει. Πολύ λιπαντικό μπορούμε να λειτουργήσουμε εμείς. Πολύ λιπαντικό. Πολύ λιπαντικό. Ναι, εννοείται αυτό. Αυτό. Δηλαδή, ενώ την τρως έτσι ωραία, ξέρω εγώ, πολιτικά. Σταμάτα. Έχετε ο δημοσιογράφος και στο λιένει, ρε παιδί μου, στο κάνει να γλιστράει όμορφα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, σου λέει, αφού έπρεπε, έγινε σωστά, με το σωστό τρόπο. Ναι. Οπότε έχουν ακριβήνει οι τιμές στην αγορά λόγω έλλειψης προϊόντος. Είναι λογικό. Έχει ανέβει ζήτηση από την κυβέρνηση. Γιατί θέλει λιπαντικό για 9 εκατομμύρια Έλληνες, οπότε καταλαβαίνεις ότι η αγορά δυσανασχετεί. Εγώ πιστεύω ότι με λίγο λιπαντικό τον Αυτιά θα τον ψήφιζες εσύ. Εγώ δεν θα τον ψήφιζα ούτε. Κοίτα, ο Αυτιάς είναι η απόδειξη του ότι καταρχάς να συζητήσουμε κάτι πάρα πολύ απλό. Ναι. Τα κόμματα γενικότερα είναι έξυπνα. Οι άνθρωποι που σχηματίζουν τα ψηφοδέλτια στα κόμματα δεν είναι τόσο χαζοί όσο νομίζουμε μερικές φορές. Γιατί αναρωτιόμαστε πολλές φορές, καλά, πώς είναι δυνατόν να απευθύνεσαι στο Ευρωπαϊκό Ακροατήριο και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και να κάνεις εκλογές. Ωραία. Το πιο λογικό πράγμα που θα έπρεπε να σκεφτείς είναι ότι πρέπει να βρούμε υποψηφίους οι οποίοι να μπορούν να σταθούν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αυτό δεν έχει απλή λογική. Ναι. Δηλαδή, παίρνεις ανθρώπους οι οποίοι είναι είτε πρώην διπλωμάτες ή διάφοροι άλλοι άνθρωποι που είναι αξιόλογοι, καθηγητές πανεπιστημίων, άνθρωποι που έχουν γνωστικό πεδίο πάνω στα διεθνή όλα ζητήματα που απασχολούν τη χώρα και την Ευρωπαϊκή Ένωση.
και υποτίθεται ότι η συζήτηση θα γινόταν πάνω σε αυτό. Πώς εντάσσεται η δική μας χώρα μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Έρχονται λοιπόν τα κόμματα και φτάνουν το ψηφοδέλτιο και σου λέει: κοίταξε να δεις τι γίνεται. Ο Παντελής, παραδείγματος χάρη, γουστάρει ένα τύπο σαν τον Αυτιά. Να τον βλέπω, του λέει για τις συντάξεις κτλ. Ο Κοτζάμπασης γουστάρει ένα τύπο ο οποίος να είναι σαν ψαγμένος καθηγητής πανεπιστημίου που να ασχολείται με το ευρωπαϊκό δίκαιο και τ' άλλο. Τι κάνουν λοιπόν οι κυβερνώντες? Για πες. Βάζουν και τους δύο στο ψηφοδέλτιο. Στο ίδιο κόμμα. Στο ίδιο κόμμα. Ναι. Τι γίνεται λοιπόν? Αν παρατηρήσετε λοιπόν στα ψηφοδέλτια, έχετε τις τηλεπερσόνες, Ναι. τους απίστευτα έξυπνους τύπους και μέχρι και καθηγητές πανεπιστημίων. Δηλαδή έχεις όλο τον γκάμα και καλύπτει. Και ποιοι βγαίνουν? Γιατί η λογική ποια είναι? Αυτοί που βγαίνουν είναι οι τηλεπερσόνες. Θα βγουν οι Γεωργούληδο, Ζαγορέο. Δεν φταίνε αυτοί από το όλα ότι τα κόμματα έχουν Όχι, χάσει δεν τόσο κατάλαβες. τεράστια αξιοπιστία. Πρέπει να και έχουν καταλάβεις- φτάσει στην έσχατη πρέπει να κατρακύλα καταλάβεις που τι- στρατολόγησαν πενταπλάσιους τηλεαστέρες. Πρέπει να καταλάβεις τη φιλοσοφία. Δεν καταλαβαίνω. Το κόμμα ξέρει ότι ένα μεγάλο ποσοστό του κόσμου θα ψηφίσει τηλεαστέρες. Ναι. Γιατί τους έχει μια οικειότητα. Μην ξεχνάς ότι ψήφισαν κάποιο τηλεοπτικό αστέρα και ηθοποιό, γιατί τον έβλεπαν σε μια τηλεοπτική εκπομπή να κάνει τον αστυνομικό. Λοιπόν, εδώ ο Ζελένσκι έγινε πρόεδρος χώρας επειδή είχε κάνει τον πρόεδρο σε ένα σύριαλ. Το ξεχνάμε αυτό. Λοιπόν, Φοβερό. πρόσεξε. Προσέχω. Τόση ώρα Και προσέχω. η φιλοσοφία είναι εξής. Πρέπει να πιάσω αυτούς που θα ψηφίσουν τους τηλεοπτικούς αστέρες Με το αριστερό τους πιάνει. και να πιάσω και τους άλλους Με το δεξί. που θέλουν το κάτι πιο εξειδικευμένο. Εννοείς πιο πολιτικό. Ναι, πιο πολιτικό, πιο βαρύ πολιτικό χαρακτηριστικό. Ναι. Οπότε πιάνεις και τις δύο πλευρές. Απλώς συνήθως αυτοί που ψηφίζουν τους τηλεοπτικούς αστέρες είναι περισσότεροι δυστυχώς. Πάντα. Δηλαδή, γκρινιάζουν οι Έλληνες πώς βρεθήκαν όλοι αυτοί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και πώς μας εκπροσωπούν αυτοί οι άνθρωποι. Αλλά οι ίδιοι άνθρωποι, στο ίδιο κόμμα, στο ίδιο ψηφοδέλτιο, επέλεξαν τον τηλεοπτικό αστέρα. Δεν βρέθηκε τυχαία εκεί. Είναι η βιτρίνα μας. Εμείς τους στέλνουμε εκεί. Και τώρα που έρχονται εκλογές, δεν με ενδιαφέρει τι θα ψηφίσει ο καθένας. Πραγματικά το λέω αυτό. Δεν με νοιάζει αν ο άλλος θα ψηφίσει Πασόκ, Νέα Δημοκρατία. Δεν ξέρω. Υπάρχουν και κάποιοι που θα ψηφίσουν Λατινοπούλου, Νίκη. Δεν ξέρω. Σταμάτα, μωρέ. Υπάρχουν και αυτοί. Τι να κάνουμε. Κακά, αλλά υπάρχουν. Να μην υπάρχουν. Τι γίνεται? Τι γίνεται? Να αλλάξουν γνώμη. Να Τουλάχιστον αλλάξουν στα συγκαλά σε τους. κάθε- Να βάλουν μυαλό. Σε κάθε ψηφοδέλτιο Ναι. θα κοιτάξει ο άλλος από το κόμμα του. Τουλάχιστον να βρει ανθρώπους που να είναι ικανοί να σταθούν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και να εκπροσωπήσουν σοβαρά τη χώρα. Όχι τι μας αρέσει να βλέπουμε με ατάκες στην ελληνική τηλεόραση στην εκπομπή του Αυτιά το πρωί. Αλλά τι πραγματικά μπορεί να σταθεί και να εκπροσωπήσει τη χώρα σε ένα διεθνές περιβάλλον. Αυτό που κάνουμε εμείς, που να συμπαθούμε τον κάθε κολλητό, τον κάθε φίλο, τον κάθε οπτικά όμορφο που μας αρέσει, μας συγκινεί και επειδή τον είδαμε να παίζει στη λάμψη με δάκρυα στα μάτια του Φόσπολου, έτσι, δεν είναι κριτήριο για να ψηφίσει εκλογές. Κάποια στιγμή πρέπει στιγνά να ψηφίζουμε και ανθρώπους που ίσως μας είναι αντιπαθείς, αλλά να καταλαβαίνουμε την οξυτέρκεια του πνεύματος που κουβαλάνε και την πολιτική τους ικανότητα. Όπως τον Άδωνη. Εσύ μου το κάνεις επίτηδες τώρα αυτό. Εντάξει. Γιατί ο Άδωνης δεν ήταν τηλεοπτικός αστέρας. Δεν πουλούσε ο Άδωνης κεραλιφές. Όχι, κεραλιφές δεν πουλούσε. Συγγνώμη, ο Άδωνης πουλούσε βιβλία και πουλούσε και νανογιλέκα. Τον θυμάσαι με τα νανογιλέκα. Αλλά παρόλα αυτά, μέσα από τα νανογιλέκα ο Άδωνης. Όταν του πέφτανε τα βιβλία και τα άσκευε και τα πιάνε και τα ξανασήκωνε και τα βάζε από τη μια πλευρά και από την άλλη. Ήταν από τότε καπάτσος. Πάντα τα καπάτσος. Ο Άδωνης είναι, το έχω ξαναπεί πολλές φορές, ότι ο Άδωνης παραμένει το ίνδελμα της ελληνικής πολιτικής. Εγώ κάτω από την αφίσα του Άδωνη θα βάζα μία αφίσα και θα έλεγα «Γίνει και εσύ πολιτικός, μπορείς», με μεγάλα γράμματα. Αφού μπόρεσε ο Άδωνης, μπορείτε όλοι. Εντάξει, έλα, πάμε παρακάτω. Πρέπει να είστε λίγο περισσότερο σφιοκάμπτες από ό,τι προβλέπετε, αλλά δεν πειράζει. Ο σφιοκάμπτες είναι να σκύβεται, δηλαδή να προσκυνάτε, αυτό λέει. Ναι, αυτό εννοώ. Θες να πεις ότι οι Έλληνες ψηφοφόροι του Άδωνη Γεωργιά δεν καταλαβαίνουν τι μόλις είπα? Δεν ξέρω. Και το αναλύεις. Νερό είχατε χθες? Στο σπίτι σου, καλυφαία είστε? Κοίταξε, μια χαρά είμαστε. Έχουμε λίγο νερό. Τρέχει σιγά σιγά. Νομίζω πρέπει να σταμάτησε και αυτό που έτρεχε σιγά σιγά. Παιδιά, βλέπεις, μειώνεται λίγο η ροή του νερού ή σταματάει το νερό για μία μέρα και μπορείς να αντιληφθείς πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα μόνο για μία μέρα. Και σκέφτομαι καμιά φορά ανθρώπους που ζουν σε μέρη όπως είναι η Παλαιστίνη ή διάφορα άλλα μέρη του κόσμου, τα οποία τους κλείνουν το νερό για χρόνια ή τους αφήνουν ελεγχόμενη ροή μέρα με τη μέρα, έτσι ώστε να τους αναγκάζουν να φύγουν. Εμείς δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς νερό ένα απόγευμα. Και άνθρωποι ζουν έτσι δεκαετίες.
Πρέπει να παραδεχτώ επίσης ότι πέρασε και το μήνυμά της, μια και μίλησα για την Παλαιστίνη και μιλάμε για το νερό στο Ρέθνο. Ότι το νερό στο Ρέθνο λόγω έλλειψης ενός ανταλλακτικού μειώθηκε η ροή του και τους έπιασε όλους πανικός. Φαντάζεσαι αυτό να γινόταν επί 20 χρόνια. Και πρέπει εδώ να σου πω μόνο ένα πράγμα θα κάνω, μια και δεν αναφερόμαστε συχνά στην Παλαιστίνη και στο Ισραήλ και γενικά στην γενοκτονία που συντελείται αυτές τις μέρες στην Παλαιστίνη, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ η κίνηση, το είδες στο ίντερνετ, την Kate Blanchett, η οποία έκανε την έξυπνη κίνηση σε ένα χώρο όπως έχει Κάνες, όπου απαγορεύονται τα πολιτικά σύμβολα. Θυμηθείτε βέβαια, τα πολιτικά σύμβολα απαγορεύονται à la carte. Δηλαδή, όταν η χώρα σφαγέας είναι αντίπαλη χώρα, τότε επιτρέπονται τα σύμβολα. Όταν η χώρα σφαγέας είναι σύμμαχος, τότε απαγορεύονται τα σύμβολα. Είναι θέμα οπτικής, δηλαδή είναι ποια χώρα μας βολεύει. Ο κόσμος δεν είναι χαζός. Ο κόσμος γνωρίζει ότι σε διαγωνισμούς, όπως είναι η Eurovision, όπως αυτός η διοργάνωση που είναι τόσο μεγάλη η διάσταση και το ευελληνικές, έχει από πίσω μια οικονομία, ένα καθεστώς που την ταΐζει για να γίνει αυτή η διοργάνωση. Το είδα το βλεμαστεριό. Οπότε το καθεστώς ελέγχει και εγκρίνει ποια πολιτικά μηνύματα επιτρέπονται και ποια δεν επιτρέπονται. Ποιοι πολιτικοί εκφραστές θα περάσουν και θα εγκριθούν και θα το αρθρώσουν αυτό που θέλουμε και ποιοι δεν θα προλάβουν καν να περάσουν την είσοδο. Εννοείται αυτό, γιατί τα πράγματα είναι πολύ βολικά, ξέρεις, όταν δεν πρέπει να τα αφήσεις να ρέουν έτσι όμορφα. Ναι. Και η κίνηση που έκανε η Kate Blanchett ήταν ότι μπορούσε να δείξει ότι μπορείς με έξυπνους τρόπους, να σκαρπιστείς έναν έξυπνο τρόπο, να περάσει το δικό σου μήνυμα. Απλό. Μέσα σε ένα περιβάλλον που δεν επιτρέπει καμία πολιτικοποίηση à la carte. Πρόσεξε, γιατί η πολιτικοποίηση à la carte είναι αυτό που είπα προηγουμένως. Δεν έχει σημασία τι κάνεις. Σφάζεις, σκοτώνεις, χτυπάς παιδάκια, κάνεις, δείχνεις, εκδικείσαι ή δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Σημασία έχει ποιος το κάνει. Όταν το κάνουν δικοί μας άνθρωποι, είμαστε εκεί και απαγορεύουμε τις διαδηλώσεις και όλα αυτά. Όταν το κάνει ο αντίπαλος εχθρός από το αντίπαλο δέος, τότε τα πολιτικά σύμβολα απαγορεύονται. Επιτρέπονται. Επιτρέπονται full. Έτσι. Θυμήσου τη Φόντερ Λάγεν στα μπλε κίτρινα μέσα στο τέτοιο. Παιδί μου, δεν θα το κάνω. Αλλά μην το κάνεις à la carte. Κάντο εσύ στη χώρα που επιτρέψεις και θέλεις να υποστηρίξεις σε μια σφαγή. Μαζί σου, ρε Φόντερ Λάγεν. Μεγάλο πνεύμα που έχει πάει την Ευρωπαϊκή Ένωση 15 χρόνια πίσω, αλλά επέτρεψε και στους άλλους που θέλουν να βάλουν πάνω τους το συμβολάκι της Παλαιστίνης ή κάποιες άλλες περιοχές του πλανήτη που αυτή τη στιγμή δεινοπαθεί να κάνουν το αντίστοιχο. Έτσι. Δεν καταλαβαίνω αυτή την συμπόνια à la carte όταν μιλάμε για ανθρώπινες ζωές. Δεν είναι à la carte. Και το χειρότερο από όλα αυτά που ακούω είναι ότι κανένας από τα πολιτικά πρόσωπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με εξαίρεση το Φίτσο που άρπαξε τις σφαίρες αυτή τη στιγμή, δεν μιλάει για ειρήνη πια. Αν παρατηρήσεις, όλοι μιλάνε για έξτρα εξοπλισμούς, για περισσότερα όπλα, για περισσότερα εξοπλιστικά προγράμματα, για περισσότερα όπλα. Να δουλέψει η πολεμική βιομηχανία, να βγουν περισσότερα λεφτά, να χυθεί περισσότερο αίμα. Κανείς δεν μιλάει ότι πρέπει να λυθούν οι διαφορές όπως παλιά με ειρηνικούς τρόπους. Ο τρόπος που λύνονται τα προβλήματα είναι με τη βία και αυτό είναι κακό. Ναι. Σύμφωνα απόλυτα. Νομίζω ότι τα έχεις θέσει σε μια βάση που κυκλικά και διακλαδωτά αποδείχτηκε ότι δεν αλλάζει κάτι. Πάμε τελικά προς τα πίσω. Ο κόσμος αυτός γιατί να αλλάξει? Γιατί... Ο κόσμος αυτός δεν θα αλλάξει ποτέ, το θυμάσαι. Όταν το έλεγε ο Χατζηδάκης, ήταν ο Μάνος, στο τραγούδι του. Ο κόσμος αυτός δεν θα αλλάξει ποτέ. Το ξέρουμε, το βιώνουμε, έχει αναλαμπές ειρήνης όπως αυτές που μας χάρισαν οι ευρωπαϊκές χώρες από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μέχρι σήμερα. Και βλέπεις ότι γύρω μας, από το 1990 σε γειτονικές χώρες με την Ελλάδα, γίνεται μια πολεμική διαμάχη η οποία διαρκεί ήδη και κλείνει κοντά 35 χρόνια. Μιλάμε τότε την εποχή, νομίζω το 1991 ήταν όταν μπήκε το Ιράκ στο Κουβέιτ, μετά απετέθηκαν οι Αμερικανοί στο Ιράκ και εκεί ξεκίνησαν οι φάσεις, ένας ασταμάτητος πόλεμος μέχρι σήμερα. Δεν μιλάω δε για την Παλαιστίνη, όπου ο πόλεμος αυτός συντελείται το 1947-48.
Έτσι, κάποιοι τον έμαθαν τώρα και η ιστορία αυτή πηγαίνει ακόμα παλιότερα, ακόμα στην εποχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αν θέλετε να ξέρετε και όσοι θέλετε να ασχοληθείτε, μπορείτε να τρέξετε πάρα πολύ παλιά στο τι γινόταν στις περιοχές αυτές. Μιλάμε ότι μια Μέση Ανατολή την οποία την έχουν αφήσει σε μια ησυχία μόνο για μερικές, ίσως για μερικά χρόνια από σύμπτωση. Δηλαδή έχουν μεγαλώσει 7 γενιές ανθρώπων μέσα σε πόλεμο. Αν μη τι άλλο, το σίγουρο είναι ότι θα βγουν φανατισμένοι, τρελαμένοι και με τάσεις βίας. Όταν ζεις σε μια χώρα που υφίσταται πολεμικές καταστάσεις επί 40-50 χρόνια, τι περιμένετε θα σου πει. Και εμείς κλεγόμαστε γιατί μείναμε 2 ώρες από νερό. Το καταλαβαίνω βέβαια. Το καταλαβαίνω. Με τις ευρωεκλογές πώς βλέπεις να κυλάει το πράγμα? Στις ευρωεκλογές τα πράγματα. Γιατί έχουν επικνώσει και οι επισκέψεις και στο Ρέθυμνο. Στις ευρωεκλογές βλέπω τα πράγματα ότι πάνε ακριβώς όπως περιμέναμε. Δηλαδή, εντάξει, θα είναι πρώτη Νέα Δημοκρατία, το συζητάμε αυτό. Με διαφορά από το δεύτερο. Πόσο όμως? Πιστεύω αρκετά μεγάλη στο ποσοστό που έχει θέσει. Μεγάλη διαφορά. Ο μέσος νεοδημοκράτης ψηφοφόρος έχει ένα σύνδρομο μαζοχισμού το οποίο δεν έχουμε δει σε άλλα κόμματα. Είναι σε φάση βαράτε με αλίπητα με μαστίγια στην πλάτη αρκεί να μου δώσετε κάτι να γλύψω να μου περάσει. Δηλαδή κάνει γλυφιτζουράκι. Αλλά συγχρόνως το βαράνε αλίπητα στην πλάτη, αλλά αυτός γουστάρει και τα ευχαριστιέται. Οι υπόλοιποι άνθρωποι οι οποίοι δεν αντέχουν αυτή την κατάσταση δυστυχώς αντιδρούν, αλλά είναι πάρα πολύ μικρό το ποσοστό. Ένα χαρακτηριστικό που έχουν επίσης οι άνθρωποι της αντιπολίτευσης είναι ότι όλοι μαζί θα μπορούσαν να τα πάνε καλύτερα τη Νέα Δημοκρατία, αλλά θα έπρεπε να ενωθούν μεταξύ τους. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πάρτε απόφαση, αγόρι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τόσο καιρό δεν βλέπεις τι γίνεται. Ακόμα το συζητάς. 15 ακροδεξιά κόμματα, άλλα 37 αριστερά κόμματα. Οι κομμουνιστές μόνοι τους να κάνουν βόλτα στην Πανεπιστημίου πάνω κάτω ανάποδα από τους υπόλοιπους. Ένας αχταρμάς, ένα πασόκ που προσπαθεί να αναγεννηθεί μέσα από τις τάχτες, αλλά άμα δεν αλλάξει τα πρόσωπα που πρέπει, δεν πρόκειται να συμβεί. Και από εκεί και πέρα είναι μια κατάσταση που προχωράει έτσι. Αριθμούς πες μου. Θεωρείς ότι δεύτερη θέση θα είναι στο Πασόκ ή στο ΣΥΡΙΖΑ? Πιστεύω ότι θα είναι στο ΣΥΡΙΖΑ, θα παίξει 15 με 17%. Πιστεύω ότι το Πασόκ θα κινηθεί γύρω στο 12-13%. Μετά θα είναι ο Βελόπουλος. Περίμενε, στο στόχο του θα παραμείνει ο Μητσοτάκης ή θα πάει κάτω από το 30%? Εγώ πιστεύω ότι θα παραμείνει. Εγώ θέλω να δω την αποχή πώς θα. Κοίταξε να δεις, το έχουμε ξαναπεί. Θα παίξει ρόλο η αποχή. Η αποχή παίζει το πρωτεύοντα ρόλο. Μην ξεχνάμε ότι ο Μητσοτάκης σε απόλυτους αριθμούς δεν πήρε περισσότερο ψήφους από ό,τι έπαιρνε η Νέα Δημοκρατία γενικότερα. Μη σας εντυπωσιάζει το 41% που λέμε καμιά φορά. Στην πραγματικότητα πήγαν οι υπόλοιποι. Δηλαδή οι ψηφοφόροι των άλλων κομμάτων απογοητευμένοι δεν πήγαν να ψηφίσουν. Και ένα μεγάλο μέρος το οποίο δεν μπορεί και να μετακινηθεί. Θυμήσου τώρα ότι οι εκλογές θα γίνουν τον Ιούνιο. Οι περισσότεροι άνθρωποι που ψηφίζουν κόμματα της αντιπολίτευσης είναι απλοί εργαζόμενοι άνθρωποι, φτωχολογιά. Αυτοί δεν μπορεί να μετακινηθεί, να κάνει έξοδα 500-700 ευρώ, ούτε έχουν καταλάβει τι ακριβώς παίζει με την επιστολική ψήφο, ώστε να μπορέσουν έγκαιρα να προγραμματίσουν την ψηφοφορία τους κτλ. Οπότε ένα μεγάλο ποσοστό θα εξαφανιστεί. Πέρασε. Πέρασε ο χρόνος. Γιατί τι έκανες? Πάντα ήμουν γρήγορος εγώ. Προσπαθώ να πω πάρα πολλά πράγματα στον πολύ λίγο χρόνο που μου έχεις δώσει. Τι να κάνω? Προσαρμόζομαι. Θα τον σκοτώσω σε Στέργιο, πόσο χρόνο σύνδεση έχουμε? Για να βγαίνουμε και στο TikTok. Πόσο χρόνο έχουμε? 40 δευτερολεπτάκια. 40 δευτερολεπτά. Λοιπόν, εγώ θα σου πω μόνο το εξής. Εξάχρονο κοριτσάκι σε πολεμική ζώνη είναι με συγγενείς του μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Και σε εμπόλεμη ζώνη και μιλάμε για τη Γάζα. Βομβαρδίζεται το αυτοκίνητο και παραμένουν 7 άτομα μέσα σε ένα μινιβάν νεκρά. Με ένα κοριτσάκι μόνο του, με 6 άτομα νεκρά μέσα στο αυτοκίνητο, να είναι εγκλωβισμένο μέσα στο αυτοκίνητο. Μετά από πάρα πολλές ώρες, φαντάσου ένα παιδάκι 6 ετών κοριτσάκι εγκλωβισμένο σε ένα αμάξι με 6 νεκρούς συγγενείς του μέσα στο αυτοκίνητο. Να μην μπορεί κανείς να πάει να απεγκλωβίσει το παιδί. Μετά από πάρα πολλές ώρες και πάρα πολλά παρακάλια, περάσαν 12-13 ώρες, αποφασίζουν να δώσουν την άδεια στον Ερυθρό Σταυρό της περιοχής και κάποιους ανθρώπους να πάνε να σώσουν το κοριτσάκι. Και την ώρα που πάει ο Ερυθρός Σταυρός και το κοριτσάκι, βομβαρδίζουν ξανά την ομάδα των ανθρώπων που σώνουν το παιδί. Καλό σας μεσημέρι και σκοτώνουν και το κοριτσάκι και τους βοηθούς και τους ερυθροσταυρίτες. Καλό μεσημέρι σε όλους. Διαφημίσεις. Φύγαμε λίγο, δεν